Λοιπόν, επόμενο επεισόδιο έχουμε έναν επίτιμο καλεσμένο που ελπίζω να γίνει μόνιμος καλεσμένος. Γιατί είναι και δίπλα μας, δηλαδή είναι ακριβώς δίπλα μου, οπότε μένει εδώ κοντά. Είναι η Κατερίνα, η φίλη μου. Γεια σου, Κατερίνα. Γεια σου, Δημήτρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι μαζί μου. Ξέρω ότι δεν σ' αρέσει πάρα καθόλου αυτό που κάνεις αυτή τη στιγμή, αλλά δεν πειράζει. Για χάρη της τηλεθέασης και για χάρη της δημοσιότητας θα σε δουν πάρα πολλά άτομα, όπως το ξέρεις, το podcast είναι πολύ διάσημο. 250.000. Ναι, έτσι. Θα πάρεις και μισθό και τα λοιπά από το YouTube και τα λοιπά. Ναι. Περιμένω το μισθό μου τέλος του μήνα. Όχι, απλώς ήθελα να μιλήσουμε πάρα πολύ μαζί σου. Αυτό το podcast γενικά μιλάμε με διάφορα άτομα. Και θέλω να μιλήσω μαζί σου γιατί είσαι ειδική σε ένα θέμα. Ειδική. Είσαι ειδική γιατί και εμένα και τη σύζυγό μας παρέσες με τον άντρα σου να το κάνουμε. Θα πω κάτι πολύ περίεργο. Ταξίδια με αυτοκίνητο στην Ευρώπη. Και ήταν κάτι που ήμουν πόσα χρόνια στην Αγγλία. Και το φοβόμουν να το κάνω, αλλά μας παρασύρατε και από τότε το έχω λατρέψει κι εγώ. Δεν μπορείτε να δείτε πίσω. Δεν μπορούμε, we can't look back. Να σας ξεκινήσουμε από τα βασικά όμως. Είμαστε σε ένα νησί, έτσι, στην Αγγλία. Είναι σίγουρα πιο εύκολο να πάρουμε το αεροπλάνο και να πάμε όπου θέλουμε. Έτσι. Πάμε στο Gatwick, μισή ώρα από εδώ, μπαίνουμε σε ένα αεροπλάνο και πάμε όπου γουστάρουμε. Κι όμως, εσύ σίγουρα, το ξέρω, προτιμάς το αυτοκίνητο 1000%. Γιατί? Κοίταξε, δεν είναι απλά ότι προτιμάω το αυτοκίνητο. Μ' αρέσει και το αεροπλάνο και φυσικά δεν μπορείς παντού να πας με το αυτοκίνητο. Σίγουρα. Αν θες να πας, ας πούμε, στην Αμερική και να θέλεις, δεν μπορείς να πας με το αυτοκίνητο. Είμαι σίγουρος ότι αν γινόταν θα πήγαινες. Ναι, αν είχε κάτι ενδιαφέρον στον διάμεσο να δω, σίγουρα. Με το αυτοκίνητο πιστεύω ότι βλέπεις πολύ περισσότερα πράγματα και πραγματικά είναι το experience που αποκτάς. Δηλαδή ζεις στην κάθε χώρα, στο κάθε χωριό, καταλαβαίνεις τους ανθρώπους, την κουλτούρα. Οι μέρες σου γεμίζουν τελείως διαφορετικά. Έχεις πραγματικά... βλέπεις, μαθαίνεις και αισθάνεσαι πολύ περισσότερα πράγματα από ότι όταν θα πάρεις το αεροπλάνο. Σίγουρα θα πας, παραδείγματος χάρη, στη Ρώμη, θα κάτσεις 5 μέρες, θα δεις όλα τα μουσεία και τα σχετικά. Αυτό είναι ένα άλλο είδος ταξίδι που σίγουρα πρέπει να το κάνεις, έτσι, γιατί... Εντάξει, δεν μπορείς να γυρίσεις με το αυτοκίνητο. Μακάρι να είχαμε 5 μήνες άδεια το χρόνο να τα κάναμε, σίγουρα. Θυμάσαι ποιο ήταν το πρώτο road trip που έκανες στην Ευρώπη? Ναι, από εδώ. Ήταν το 2018, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Οι κόρες μας τότε ήταν μικρές, δηλαδή 8 και 10 αν δεν κάνω λάθος. Ήταν τέλεια, ήταν η πρώτη φορά, είχαμε ξετρελαθεί. Πήγατε. Ξεκινήσαμε από Αγγλία με τελικό προορισμό Ελλάδα. Μάλιστα. Ναι, δεν το είχαμε κάνει ποτέ. Φυσικά λέγαμε πώς θα οδηγήσουμε, θα περάσουμε μέσα από... θα πάμε από Βαλκάνια, θέλαμε λίγο... Ήμασταν λίγο φοβισμένοι με αυτό, δεν θέλαμε να περάσουμε από Βαλκάνια. Τελικά αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε για να πάμε μέσω Ιταλίας, δηλαδή φτάσαμε Ιταλία και πήραμε το καράβι. Ναι. Πώς το θυμάσαι και είναι το πρώτο ταξίδι? Τέλεια. Καλύτερες αναμνήσεις. Ήτανε καταπληκτικά. Τι σε όθησε, ας πούμε, να το κάνεις? Εντάξει, ξέρω, ήταν η Ελλάδα, σίγουρα θα μπορούσε να μεταφέρεις πράγματα κτλ. Εγώ έτσι το σκεφτόταν κάποιος ίσως, αλλά γενικά είναι το αίσθημα, ας πούμε, της ελευθερίας, η ευελιξία, είναι ότι μπορείς να βάλεις ό,τι θες, πράγματα στο αμάξι. Τι είναι, πιστεύεις? Τι ήταν τουλάχιστον τότε, στο πρώτο ταξίδι, το κίνητρο? Σίγουρα δεν σκεφτόμουν τα πράγματα που θα βάλω στο αμάξι, γιατί μετά κατάλαβα και καταλάβαμε ότι ωραία, μπορούμε να παίρνουμε και ό,τι θέλουμε στην επιστροφή μαζί μας. Την πρώτη φορά ήταν πιο πολύ... θέλαμε βασικά η εξερεύνηση. Αυτό, να κάνουμε ταξίδι με τα παιδιά, να περάσουμε πιο πολλές ώρες μαζί, να δούμε χώρες διαφορετικές, γιατί περνάς και από διάφορες χώρες. Όλο αυτό το excitement βασικά. Και όντως ήταν καταπληκτικά. Και το κάνουμε συνέχεια. Το πρώτο μας ταξίδι ήταν μαζί σας, που μας είχατε πείσει με τον άντρα σου. Εγώ φοβόμουν πάρα πολύ να οδηγήσω το δεξιοτήμον αυτοκίνητο το βρετανικό στην Ευρώπη. Και εντάξει, το φοβόμουν. Είχα μια φοβία σχετική και μας λέγατε εσείς ότι δεν είναι τίποτα, δεν είναι τίποτα, δεν είναι τίποτα. Ναι. Spoiler alert, όντως δεν είναι τίποτα, είναι πανεύκολο.
Αλλά εκείνη την πρώτη φορά φοβόμασταν και το κάναμε, θυμάμαι, μαζί. Μας πήρε το χεράκι και πήγαμε με το δικό μας αυτοκίνητο. Πού πήγαμε, Βέλγιο την πρώτη φορά. Νομίζω ότι την πρώτη φορά πήγαμε. Dunkirk, έχουμε πάει. Ναι, Dunkirk. Ναι. Και μετά πήγαμε μέχρι το Μπρίζ. Ναι, πήγαμε μέχρι το Μπρίζ. Και έπαθα πλάκα. Δηλαδή, πραγματικά άλλαξε η ζωή μου. Όχι, ήταν τέλεια. Δηλαδή, δεν το περίμενα να μου αρέσει τόσο πολύ. Να είναι τόσο εύκολο να οδηγήσει το δικό σου αυτοκίνητο σε δρόμους ευρωπαϊκούς που ξέρεις να οδηγείς σε ευρωπαϊκούς δρόμους. Και εντάξει, οι δρόμοι στην υπηρετική Ευρώπη είναι πολύ καλύτεροι από την Ελλάδα, είναι πολύ ωραίοι. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε εμένα. Δηλαδή, αυτό που με οθήκε να κάνω και τα επόμενα ταξίδια ήταν αυτή η αίσθηση ελευθερίας και ότι μπορείς να γεμίσεις το πορμπαγκάζ σου με οτιδήποτε βλακεία θες από παντού. Δηλαδή, εμένα μου αρέσουν πολύ οι μπύρες. Πηγαίνουμε σε διάφορα breweries, πηγαίνουμε από εδώ από εκεί, γεμίζουμε μπύρες, γεμίζουμε κρασιά, γεμίζουμε ό,τι θες και γυρνάς πίσω. Ενώ με το αεροπλάνο δεν μπορείς. Όχι πολύ πάντα, βέβαια. Έχουμε πάει και σε κάποια breweries, τα οποία ναι. Έχουμε κάνει ένα detour 1-2 ώρες περίπου και πήγαμε σε ένα brewery στο Βέλγιο, το οποίο ήταν σε ένα βιβλίο ότι έλεγε πρέπει να πας. Και ήταν. Μας κοιτούσαν οι άνθρωποι που λέγανε γιατί ήρθατε. Τι θέλετε εσείς εδώ πέρα. Και η μπύρα ήταν σαν ξύδι. Ξύδι, πραγματικά, ναι. Το πρώτο ποτί, ναι, ήπια την πρώτο λέω θα είναι μάλλον χαλασμένο. Μετά πήραμε και από την Κατερίνα το δικό της και ήταν. Ναι, όχι, ήταν ξύδι. Ναι. Δεν θυμάμαι ποια ήταν, αλλά θα το βάλω στα σχόλια για να μην την πείτε ούτε εσείς, γιατί ναι, είναι. Παρ' όλα αυτά όμως και αυτό το detour. Ναι. Ήταν ωραίο, δηλαδή πάλι κάτι διαφορετικό βλέπεις και ανακαλύπτεις, γελάς. Να, είναι μια ιστορία σε αυτό το random brewery, σε random χωριό και έτσι και το θυμάσαι για πάντα. Ακριβώς. Έχεις δίκιο έτσι. Είναι τέλεια, είναι τέλεια. Να πούμε λίγο τα πρακτικά και μετά θα πούμε για ταξίδια που έχουμε κάνει και που θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, τα πρακτικά τώρα για κάποιον που μας βλέπει π.χ. από την Αγγλία και θέλει να το κάνει ή κάποιον που στην Ελλάδα που αναρωτιέται πώς είναι αυτό το ταξίδι. Γιατί είμαστε νησί, έχουμε πει έτσι. Ναι. Πώς βγαίνεις από το νησί. Δηλαδή, ποιες είναι οι επιλογές. Υπάρχει το ferry boat, να πας στο Dover, ξέρω εγώ, ή στο Καλέ. Και η άλλη επιλογή που κάνουμε είναι το Eurotunnel, έτσι. Ναι. Το οποίο είναι, εντάξει, δεν υπάρχει άλλη επιλογή νομίζω. Μόνο το Eurotunnel και το ferry boat. Έχει και από αλλού όμως, δεν έχει μόνο το Dover, έχει και από αλλού. Έχει από πολλά μέρη, αλλά χρειάζεσαι πολλές ώρες σίγουρα. Το πιο απλό και εύκολο και γρήγορο είναι το Eurotunnel, καταπληκτικό. Πώς είναι αυτό, δηλαδή την πρώτη φορά σου έκανε κάτι εντύπωση, γιατί εμένα μου έκανε εντύπωση. Ναι. Ήμασταν όλοι με τις κάμερες και βγάζαμε φωτογραφία που μπαίνεις μέσα στο τρένο, όλο το αυτοκίνητο. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ ωραία εμπειρία και για τα παιδιά σε αυτή την ηλικία πραγματικά ήταν πολύ excited και οι δύο. Πολύ εύκολο, μισή ώρα είναι και ξαφνικά βγαίνεις στη Γαλλία. Αυτό μου κάνει μια εντύπωση, ότι είναι πολύ εύκολο, εντάξει. Άμα είναι μέρες που έχει κίνηση, δηλαδή πάνε πολλοί, έρχονται και πάνε, μπορεί να έχει κίνηση, πας τέλος πάντων, φτάνεις στο Καλέ, όχι στο Ντόβερ, συγγνώμη. Στο Folkestone, ναι, εκεί πέρα είναι, αυτό προσπαθώ να θυμηθώ, ευχαριστώ. Φτάνεις, μπαίνεις μέσα, πριν μπεις έχει κάποια σαν διόδια, κάποια booths που ουσιαστικά σκανάρεις το εισιτήριό σου, το έχεις κλείσει από πριν από την εφαρμογή, δεν μπορείς να αγοράσεις από εκεί πέρα εισιτήρια και ουσιαστικά λες ότι έχω κλείσει 3 η ώρα το μεσημέρι. Φτάνεις περίπου 2 ώρες νωρίτερα, σκέψου το σαν αεροπλάνο και σου λέει αυτό, νομίζω βγάζει και λέει ότι έχει και 2 η ώρα άμα θες, επειδή δεν έχει πολλή κίνηση και μπορείς να επιλέξεις ουσιαστικά σε ποιο βαγόνι θα πεις. Συνήθως θα πας στο 3 η ώρα, εντάξει, και μετά πας με το αυτοκίνητό σου, οδηγήσεις σε ένα χώρο που είναι σαν duty free. Ναι. Κάνεις και τα ψώνια σου. Κάνεις και τα ψώνια σου, άμα θες. Duty free. Αλλά είναι duty free, εντάξει, μην φανταστείτε τίποτα σπουδαίο, δεν είναι και κάτι τρομερό. Πας στα duty free και μετά έρχεται η σειρά σου. Όταν μπαίνεις στην είσοδο, σου λέει είσαι το E5, το D6. Και ξέρεις ότι το D6 φεύγει, πρέπει να πας 3 η ώρα, 2,5 ώρα πρέπει να είσαι σε ένα χώρο που πρέπει να φύγεις από εκεί πέρα. Οπότε, όταν βγει ανακοίνωση ότι το D6 πάτε τώρα, μπαίνεις πάλι στα μάξι, οδηγάς κάτι snake lines και πέρα από εδώ από εκεί και φτάνεις σε ένα τεράστιο χώρο που ουσιαστικά χωρίζονται όλα τα αυτοκίνητα, έτσι. Και πας σε ουρές. Εδώ είναι η D5, εδώ είναι η D6, D7 και πας και στείνεσαι πίσω από μια ουρά, συνήθως single line ή μπορεί και double line και περιμένεις για να μπεις στο τρένο. Σωστά όσο εδώ, καλά τα λέω. Ναι, μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Και μετά λοιπόν κατά τις 3 παρα 10 ανοίγει η πύλη, είναι όλα πολύ οργανωμένα, δεν συζητάω. Ναι. Απλώς υπάρχει το ρίσκο να έχει πολλή κίνηση και να πάει να περιμένεις ή αν πάθει κάτι και ένα βαγόνι. Εντάξει, αυτό συμβαίνει. Δεν μας έχει τύχει ποτέ ούτε μας. Ναι. Τη μόνη φορά που είχαμε καθυστερήσει, συγγνώμη που σε διακόπτω. Όχι. Ήταν όταν είχε. Τι θυμάμαι τι είχε απεργίες τότε. Πραγματικά δεν μπορώ να θυμηθώ. Το
Το 22 ήταν. Και συνήθως στη Γαλλία γίνονται οι απεργίες και επηρεάζουν και εμάς. Και κάναμε ώρες να φτάσουμε στο Folkestone. Είχαμε πάει από κάτι παράδρομους, πολλές ώρες, αλλά και πάλι αυτό ήταν ωραίο, γιατί είδαμε αγγλική εξοχή που δεν είχαμε δει άλλη φορά και δεν θα βλέπαμε υπό άλλες συνθήκες. Οπότε... Είσαι ένας θετικός άνθρωπος, πάντα βλέπεις τα θετικά, Κατερίνα. Μου αρέσει πολύ αυτό. Anyway, και μετά μπαίνεις μέσα σε βαγόνια. Σκεφτείτε, είναι δίπατα βαγόνια τεράστια. Μπαίνεις πάνω ή κάτω και οδηγείς με τα μάτια σου σε ένα πολύ στενό βαγόνι. Μπαίνεις τσούκου και σκάθεσαι ο ένας πίσω από τον άλλον. Τα βαγόνια χωρίζουν, είναι νομίζω 3 ή 4 αυτοκίνητα σε κάθε βαγόνι. Έρχεται κάποιος, κλείνει μετά το ενδιάμεσο και το πίσω. Έχει και τουαλέτες μέσα. Και πραγματικά η διαδρομή είναι 35 λεπτά. Και έχει πιάνει και το ίντερνετ μέσα. Δεν έχει WiFi, αλλά πιάνει το 5G. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Πλέον πιάνει, Ναι, και είναι τίποτα. Και μετά φτάνεις Γαλλία, βγαίνεις στο Καλέ και κατευθείαν σου λένε έχει μεγάλα σήματα, οδηγείτε τώρα από την άλλη μεριά, προσοχή. Ναι. Και ουσιαστικά βγαίνεις στον δρόμο και οδηγάς. Αυτό ήταν. Δηλαδή είναι πάρα πολύ εύκολο. Αυτό θέλω να πω. Ναι, ήταν τρομερά εύκολο και εμένα μου είχε κάνει εντύπωση. Και την πρώτη φορά που είχαμε πάει μαζί, Κατερίνα, που έτρεμε λίγο το φιλοκάρδι μου πώς θα βγω από το αμάξι και πώς θα οδηγήσω. Τα πρώτα 5 δευτερόλεπτα ήταν το αγχωτικό. Μετά είναι πανεύκολο. Συνειδητοποιείς ότι επειδή βασικά έχεις το δικό σου αυτοκίνητο, δεν χρειάζεται να αλλάξεις τίποτα. Απλά έχεις στο μυαλό σου ότι οδηγείς από την άλλη πλευρά. Αλλά αν είχες να οδηγήσεις αυτοκίνητο ευρωπαϊκό, θα ήταν πολύ πιο δύσκολο. Επειδή οδηγείς το δικό σου αυτοκίνητο, είναι τίποτα. Δηλαδή ούτε που το καταλαβαίνεις. Όποτε έχω νοικιάσει αμάξι. Στους μεγάλους δρόμους. Στις εθνικές. Όποτε έχω νοικιάσει αμάξι στην Ευρώπη για δουλειά και τέτοια, ήταν πιο τρομακτικό για μένα. Γιατί δεν είναι και το δικό μου. Και εντάξει, δεν το ξέρω το αμάξι, ήταν πιο φοβιστικό σίγουρα. Αλλά ναι, αυτό που είπες για το ότι πρέπει να έχει συνοδηγό, χρειάζεται συνοδηγό στην Ευρώπη. Για κάποιος να πατάει τα διόδια, να πατάει τα κουμπάκια στο πάρκινγκ. Αυτό είναι, θα έλεγα, το πιο. Όχι εκνευριστικό, θα έλεγα το πιο εκνευριστικό. Γιατί κάνεις όλη τη δουλειά αυτή. Και ο οδηγός πρέπει ουσιαστικά να σταματήσει τα διόδια ακριβώς εκεί που θα φτάνει το χέρι σου. Οπότε είναι λίγο tricky, αλλά το μαθαίνεις και αυτό, είναι part of the και εντάξει, experience. Όταν βγεις στην Ευρώπη, εσύ έχεις πάει πιο πολύ από μένα, θα τα πεις λίγο καλύτερα, αλλά πρέπει να ξέρεις πού πηγαίνεις και τι rules υπάρχουν. Δηλαδή υπάρχουν τα διόδια. Στη Γαλλία νομίζω υπάρχουν πολλά διόδια που και τα πληρώνεις. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά υπάρχουν πινακίδες που λέει ότι είστε σε δρόμο με διόδια, μπείτε online να πληρώσετε, έτσι. Ναι. Έχει να πληρώσεις και cash, ή κάρτα και τέτοια. Μπορείς να πληρώσεις και cash ή πληρώνεις με κάρτα φυσικά. Αυτό είναι το πιο σύνηθες. Αλλά πλέον έχουν βάλει αυτά τα online. Να σου πω την αλήθεια, δεν νομίζω ότι είναι και πολύ αυστηρή, γιατί πέρσι που ήμασταν, νόμιζα ότι είχα πληρώσει, πήγα, κατέβασα το app, δεν ξέρω τι έκανα, τελικά δεν πλήρωσα. Και φέτος που ξαναπήγαμε κάποια στιγμή, ήταν ακόμα εκεί το amount που έπρεπε να πληρώσουμε, οπότε το πληρώσαμε με καθυστέρηση 1 έτους, αλλά δεν πήραμε κανένα πρόστιμο. Κάποιο bug υπάρχει, αν μας βλέπει κάποιος από το γαλλικό σύστημα τώρα, να το φτιάξει. Και λέει και υπάρχουν τώρα, γράφω εδώ πέρα σημειώσεις μου για vignettes. Υπάρχει τέτοιο πράγμα σε Ελβετία και Αυστρία? Τι είναι το vignette να δεις? Υπάρχει κάτι σαν διόδια μήπως? Στην Ελβετία έχεις με το που μπαίνεις, σταματάς στα σύνορα και πρέπει να αγοράσεις ένα αυτοκόλλητο. Σαπάσο ακριβώς, το οποίο όμως πληρώνεις αυτό, είναι φάπαξ και δεν πληρώνεις τίποτα, δεν έχει άλλα διόδια. Είναι για να οδηγείς στη χώρα ουσιαστικά, έτσι. Ακριβώς. Plus, το πολύ καλό με αυτό είναι ότι ισχύει για 1 χρόνο. Δηλαδή μπορείς να πας όσες φορές θέλεις στην Ελβετία. Βλέπετε να κάνουμε έτσι συνέχεια, γιατί ακουμπάει το τραπέζι και κάνει το μικρόφωνο. Είναι πολύ ευχαριστική, πρέπει να μιλάω και με τα χέρια. Δεν με αφήνει όμως, τέλος πάντων. Έχεις φάει πρόστιμο ποτέ? Στην Ευρώπη? Έχουμε φάει, νομίζω, πήγαμε την πρώτη φορά που πήγαμε. Νομίζω στην Ιταλία φάγαμε πρόστιμο. Αν δεν απατώμε. Νομίζω, αλλά. Δεν το ξεχάσατε, αυτό το πληρώσατε, έτσι. Τόσες γκάφες, χωρίς να το θέλουμε φυσικά. Και πιστεύω ότι μας την έχουν χαρίσει πολλές φορές. Δηλαδή έχουμε μπει σε πλατείες, κατά λάθος, ανάποδα, σε πεζόδρομους. Και δεν μας έχουν. Λέμε τώρα, ποιος ξέρει τι θα γίνει, θα γυρίσουμε και θα μας έρθει καμιά. Τέλος πάντων, κάτι πολύ να πληρώσουμε, αλλά ποτέ.
Οπότε, ναι, την έχουμε γλιτώσει. Και μας έχουν. Την προηγούμενη φορά που οδηγούσαμε στη Γερμανία, μας άστραψε κάτι φλάσι εκεί πέρα. Ναι, λέμε, όπα την πατήσαμε, αλλά τίποτα. Πέρασαν ένας χρόνος, δεν είχε έρθει τίποτα. Και από τη Γερμανία να μην και από τη πάρεις Γερμανία, είναι... σε ένα random χωριό εκεί πέρα. Πολύ σε μια random στροφή. Πάντως θέλει προσοχή στην Ευρώπη και με τα διόδια, αλλά επίσης σε κάθε πόλη αν πας. Κάθε πόλη υπάρχει ένα app, τώρα δεν θυμάμαι, θα το βάλω στην περιγραφή του επεισοδίου, αλλά υπάρχει ένα app που σου λέει σε ποια πόλη τι ισχύει για τα περιβαλλοντολογικά. Πώς είναι το Ules εδώ πέρα στο Λονδίνο. Ας πούμε, δεν μπορείς να πας στη Λιόν ή στο Βερολίνο, γεια σας, ήρθαμε το όποιο αυτοκίνητο θες. Ναι. Είτε πρέπει να τηρήσεις κάποια κριτήρια, είτε πρέπει να αγοράσεις μια ειδική κάρτα. Μπαίνεις online και την παραγγέλνεις, δεν είναι τίποτα, και τη βάλεις στο αυτοκίνητό σου, για να μπορείς να οδηγήσεις στο κέντρο της πόλης. Εντάξει, τώρα φαντάζομαι στα περίχωρα μπορείς. Αλλά και αυτό είναι σημαντικό και όποιος πάει Ευρώπη πρέπει να το γνωρίζει. Όπως ας πούμε τα vignettes που είπε η Κατερίνα πριν λίγο. Αλλά αυτό, εμείς δεν είχαμε με GPS έτσι, να πάμε σε πουθενά περίεργα. Εμείς την έχουμε πατήσει στην Ελλάδα περισσότερο και εγώ και η σύζυγος έχουμε οδηγήσει ανάποδα. Η Χριστίνα έχει πάει στην Καλαμαριά σε έναν δρόμο, γεια σας. Από την άλλη μεριά οδηγούσε και λέει: όπα, οδηγώ λάθος. Το χειρότερο το έχω κάνει εγώ βέβαια στην Ελλάδα με το ελληνικό αυτοκίνητο του πατέρα μου, που ήμασταν στην Εγνατία εδώ και πήγαμε στρίβουμε προς Γιάννηνα. Και φυσικά παίρνω τη στροφή αριστερά, κλειστή. Και βγαίνω στην Εγνατία στο αντίθετο ρεύμα. Γεια σας! Ευτυχώς σταμάτησαν όλα τα αυτοκίνητα. Δεν μπορώ να φανταστώ τι λέγανε όμως. Ναι. Ή μάλλον μπορώ. Ναι, και εγώ. Και εντάξει, ζήτησα συγγνώμη και ξαναμπήκα πίσω στο σωστό. Αλλά ναι, στην Ευρώπη δεν το έχω κάνει ευτυχώς ακόμα αυτό. Να πάμε τώρα λίγο παραπάνω, μου θες, στα καλύτερα road trips που έχετε κάνει. Εντάξει, εμείς δεν έχουμε κάνει τόσα πολλά όσο εσείς. Έχουμε κάνει, εντάξει, τα περισσότερα μαζί τα έχουμε κάνει. Νομίζω ένα δεν έχουμε κάνει μόνοι μας. Και ήταν. Τώρα φαντάζεσαι να πω, ήταν το καλύτερο αυτό που δεν κάναμε χωρίς εσάς, όχι πλάκα. Δεν ήθελα να το ακουστεί έτσι. Απλώς, εντάξει, πέρυσι που πήγαμε σαν οικογένεια, γυρίσαμε όλη τη Γερμανία, πήγαμε Γαλλία, Γερμανία, πήγαμε Άμστερνταμ πρώτα, Γερμανία, Αυστρία, μετά πάλι πίσω Γαλλία. Ήτανε μοναδική εμπειρία και ίσως απογαλακτιστήκαμε από εσάς και δεν είχαμε το φόβο και είχαμε αυτό το excitement που θα πάμε και μόνοι μας. Πάλι, ακούγεται πολύ άσχημα, δεν το εννοώ έτσι. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Δηλαδή, ήταν ένα dedicated road trip χωρίς φόβο και από τότε, δηλαδή, εγώ είμαι κολλημένος. Δηλαδή, θέλω συνέχεια road trip να πηγαίνω, μου το έχετε κολλήσει το μικρόβιο. Και μ' αρέσει και εμένα αυτό που λες, που είπες στην αρχή, ότι πηγαίνεις. Μ' αρέσει καταρχάς το να το οργανώνεις. Είτε περίεργο, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ που θα κάθομαι στο χάρτη και θα βλέπω πού θα πάω. Και θα βλέπω τι έχει ενδιάμεσα. Έχει αυτό, έχει εκείνο, έχει εκείνη τη βλακεία. Μ' αρέσει πρώτα αυτό. Μετά μ' αρέσει το ότι πηγαίνεις σε διάφορα μέρη, έτσι. Σε διάφορα άσχετα μέρη και γεμίζεις το προπαγκάζ σου με οτιδήποτε θες. Από μπύρες, έχουμε αγοράσει μαξιλάρια για τον κήπο από το Breeze, δεν θυμάμαι από πού τώρα. Θα με κοιτάει η γυναίκα μου, θα με διορθώνει. Αλλά γενικά αγοράζουμε ποτήρια, αγοράζουμε οτιδήποτε θέλεις. Στο Γκέντι, να ορίστε. Μ' αρέσει αυτό το. Μ' αρέσει το κομμάτι επίσης και με τρελαίνει αυτό ότι. Ήμασταν πέρυσι στο Μόναχο, κάπου εκεί νομίζω, και λέγαμε: OK, τώρα θα πάμε στο Salzburg. Και λέμε: τι έχει ενδιάμεσα, δεν είχα προγραμματίσει κάτι. Και μπαίνω στο Google Maps και βλέπω ένα random χωριό. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Θα το γράψω στα σχόλια. Και πήγαμε εκεί πέρα και ήταν ένα τέλειο, ήταν ένα μαγευτικό πράγμα στη Γερμανία. Ένα μαγευτικό χωριουδάκι με μια τέλεια λίμνη. Και. Ναι. Δηλαδή. Κάτι άσχετα πράγματα που αυτά δεν τα έχεις με το αυτοκίνητο, έτσι φυσικά. Με το αεροπλάνο, εννοείς. Με το αεροπλάνο, ναι, συγγνώμη. Αυτό λοιπόν μου αρέσει. Οπότε τώρα έχω φάει κόλλημα και θέλω συνέχεια να πηγαίνω road trip και όπως είπες, μακάρι να είχαμε συνέχεια άδεια. Αλλά εσύ για πες, ποιο ήταν το καλύτερο σου ταξίδι και τι σου έχει μείνει από αυτό? Θεωρώ ότι κάθε ένα είναι μοναδικό, πραγματικά. Και επειδή τις περισσότερες φορές που ξεκινήσαμε, 4 φορές μέχρι στιγμής έχουμε πάει Ελλάδα από Αγγλία. Θα πω για μία φορά που ήταν το 2024, 2 χρόνια πριν. Κατεβήκαμε Αγγλία με τα παιδιά, πάρα πολύ ωραία. Περάσαμε πάλι από τέλεια μέρη, όλα τέλεια. Πήγαμε σε μέρη. Έχω την κόρη μου που είναι fan Formula 1 και κάναμε διάφορα tour. Πήγαμε στο Ferrari Museum στην Ιταλία, πήγαμε σε διάφορες πίστες και κάνω εντωμεταξύ ότι εγώ δεν τα έχω ξανακούσει και κάνω ότι είμαι έκπληκτος. Ήτανε πολύ ωραία. Δηλαδή πάλι συνδυάζεις πράγματα που
Υπό άλλες συνθήκες δεν θα τα έβλεπες και δεν θα πήγαινες. Στο γυρισμό, αφού πήγαμε Ελλάδα και αφήσαμε τα παιδιά, γυρίσαμε μόνοι με τον Νίκο, τον άντρα μου, και αποφασίσαμε αυτή τη φορά, γιατί συνήθως φεύγουμε από Αγκώνα για να πάμε Ελλάδα, αποφασίσαμε να μην γυρίσουμε από Ελλάδα Αγκώνα, αλλά να πάμε Μπάρι, που είναι νότια κάτω. Πιο κοντά είναι. Πιο κοντά είναι από Γουμενίτσα και είναι 12 λένε, αλλά είναι 18 ώρες. Όχι, ψέματα, είναι 12 ώρες, δηλαδή μπαίνεις βράδυ, κοιμάσαι και ξυπνάς στην Ιταλία, τέλεια. Και αποφασίσαμε να πάμε Μπάρι και να κάνουμε Πούλια. Το μικρόφωνο, ναι. Πούλια και γενικά την Ιταλία, γιατί λατρεύουμε την Ιταλία. Και ήταν κάτι το μοναδικό, δηλαδή είδαμε μέρη, πήγαμε Ματέρα, που είναι μια καταπληκτική πόλη, κάτι το πανέμορφο. Πήγαμε Amalfi Coast, περάσαμε από Νάπολη, πήγαμε στην... κόλλησε τώρα το μυαλό μου. Πώς ήταν εκεί η οδήγηση? Στην Amalfi Coast και στην Νάπολη. Στην Ιταλία γενικώς θα το πω λίγο αργότερα. Εν πάση περιπτώσει πήγαμε Πούλια, Amalfi Coast, μια μαγεία, καταπληκτικό μέρος, πανέμορφα όλα, δεν έχω λόγια να το περιγράψω. Αλλά όταν φτάσαμε στη Σιένα, γιατί είχαμε αποφασίσει να περάσουμε από Σιένα, χωρίς να το ξέρουμε και χωρίς να έχουμε προγραμματίσει τίποτα, απλά τις επιστροφές μας είχαμε προγραμματίσει και τα μέρη που θα μέναμε και τα ξενοδοχεία, ψάχναμε να μείνουμε, να βρούμε που θα παρκάρουμε στη Σιένα, γιατί όπως είναι μια χώρα, μια πόλη αρχαία. Οπότε επικοινώνησα με την κυρία που είχαμε το σπίτι και της έγραψα πού μπορούμε να παρκάρουμε και μου γράφει μου λέει, δεν μπορείτε να παρκάρετε σήμερα στο πάρκινγκ, δεν μπορείτε να περάσετε, λέει, μέσα από την πόλη, γιατί είναι, λέει, το Πάλιο. Τι είναι το Πάλιο? Και λέω, και εκείνη την ώρα που κάνω chat, γυρνάω στον Νίκο και του λέω, τι είναι το Πάλιο? Μου δεν ήξερα ότι λέγεται Πάλιο, το είπα, τι είναι το παλιό? Και μου λέει, Πάλιο, μου λέει Πάλιο. Και τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, βρεθήκαμε στη Σιένα, βρήκαμε να παρκάρουμε ευτυχώς και ήταν μία από τις... Το Πάλιο είναι μία από τις μεγαλύτερες γιορτές που έχουν, που είναι υποδρομίες. Βασικά είναι οτιδήποτε άλλο και 2 λεπτά υποδρομίες, δηλαδή ένα τεράστιο πάρτι, αλλά ήταν ένα καταπληκτικό event. Χωρίζονται οι γειτονιές, μάλλον, σαν να μάχονται μεταξύ τους, υποστηρίζουν όλοι από ένα άλογο και στείνουν όλη την πλατεία για υποδρομίες, είναι όλος ο κόσμος εκεί, τα παιδιά από το σχολείο τραγουδάνε, είναι σε κερκίδες, ένα πράγμα μαγικό, έχει χιλιάδες κόσμο, είναι από τα πιο διάσημα event και ξαφνικά βρεθήκαμε να είμαστε κι εμείς εκεί, χωρίς να το έχουμε προγραμματίσει φυσικά, και ήταν ένα τέλειο event. Να σου πω ότι αφού τελείωσε η υποδρομία που ήταν 2 λεπτά, μετά από τα τραγούδια και όλα τα σχετικά, οι γειτονιές, η κάθε γειτονιά στρώνει τραπέζια, από αυτά τα μεγάλα που ίσως έχεις δει κάποιες φορές σε φωτογραφίες στο Instagram κτλ. Και όλα τα μαγαζιά μαγειρεύουν τοπικά φαγητά και κάθονται όλοι, τρώνε, τραγουδάνε όλο το βράδυ. Είναι ένα απίστευτο πράγμα. Λοιπόν, αυτό θα μπορούσες να πεις, το είχα δει στο ίντερνετ, το προγραμματίζω να πάμε με το αεροπλάνο. Ναι. Λοιπόν, το ότι είναι αυτή η εμπειρία που περιγράφεις στο ίντερνετ είναι τόσο ωραίο, είναι επειδή ήταν απρόβλεπτο. Ναι. Αυτό είναι το ωραίο. Δηλαδή θα μπορούσες φυσικά να το ήξερες, να το προγραμμάτισες, να πήγαινες. Ακριβώς. Το ότι το βρήκες στο άσχετο, δεν το περίμενες. Αυτό είναι που το κάνει 10 φορές καλύτερο. Ναι. Αυτό είναι που κερδίζει. Το θέμα είναι όμως, θα το ήξερες. Δηλαδή είναι πράγματα τοπικά που δύσκολο θα τα βρεις στις μεγάλες πόλεις. Εντάξει, είναι λίγο... Τέλος πάντων. Ήμασταν και λίγο τυχεροί, θα το πω έτσι. Γιατί να συνεχίσω, ήταν το καλύτερο ίσως road trip, γιατί
συνεχίσαμε Γαλλία και σε κάθε μέρος που πηγαίναμε στη Γαλλία είχε το event της χρονιάς. Και όλοι πιστεύανε ότι εμείς το είχαμε προγραμματίσει αυτό που πηγαίναμε και μέναμε. Και σταματούσαμε στην παραλία, ξαφνικά βλέπαμε όλα τα φώτα το βράδυ σβήνανε. Και λέμε, τι σημαίνει ρε παιδιά. Και λένε, λέει, τώρα θα αρχίσουν τα περιτεχνήματα. Και είχαν ξαφνικά ροκ όπερα στην παραλία με πυροτεχνήματα και drone festival, τέλος πάντων. Δηλαδή παντού πηγαίναμε. Μετά συνεχίσαμε Νότια Γαλλία, φτάσαμε κοντά στην Ισπανία. Πάλι στη Γαλλία ήμασταν, σε μια αρχαία πάλι πολύ παλιά πόλη. Και ήταν πάλι το μεγαλύτερο event της χρονιάς. Είχαν εκεί επιρροή πάλι από την Ισπανία, είχαν ταυρομαχίες. Ναι, είχε ταυρομαχία, αλλά το event ήταν όλα τα μαγαζιά στην πόλη, χιλιόμετρα, μπαρ, φαγητά, μουσική, σαν να ήσουν, τι να σου πω, στην Ήμπιζα, ας πούμε, ένα τρελό πράγμα. Ήτανε καταπληκτικά. Και διαδρομές που προτείνεις γενικά, εγώ εντάξει, εμείς θα πω αυτά που έχουμε πάει και αυτά που θέλω να πάω. Αυτά που έχουμε πάει είναι σίγουρα ωραίες διαδρομές στο Μπριζ, να πας στο Βέλγιο. Ναι. Να πας Άμστερνταμ από εδώ πέρα, είναι γύρω στις 5 ώρες, αξίζει τον κόπο. Ολλανδία να οδηγήσεις, αξίζει τον κόπο. Η Γερμανία είναι τεράστια, είναι αχανής. Το Autobahn, εντάξει, είναι ένας μύθος. Εντάξει, ναι, άμα έχεις το σούπερ αμάξι και οδηγάς με 800 χιλιόμετρα την ώρα, όχι παντού, αξίζει τον κόπο. Αλλά η Γερμανία αυτό που δεν λένε όλοι είναι ότι έχει παντού νταλίκες. Δηλαδή έχει παντού άπειρες νταλίκες και όποτε πρέπει να είσαι έξω από μεγάλη πόλη γίνεται το χαμός από ποτηλιάρισμα. Αυτό υπάρχει και στην Ιταλία, σε τετραπλάσιο, θα έλεγα. Και ναι, λατρεύω την Ιταλία, αλλά ένα πράγμα το οποίο δεν αντέχω είναι η οδήγηση στην οτοστράτα. Μα γιατί τώρα? Μα περκέ. Είναι τρέλα. Είναι τρέλα. Ναι. Και κάθομαι στο αμάξι έτσι και λέω τι θα γίνει. Πραγματικά όμως, χωρίς να υπερβάλλω. Οδηγούν σαν τρελοί και ο δρόμος είναι μονίμως γεμάτος με νταλίκες, οι οποίες νταλίκες φυσικά οδηγούν και αυτοί όπως οδηγούν οι ιδιώτες και κάνουν κόντρες, τους βλέπεις πηγαίνουν μαζί, οι νταλίκες προσπερνάνε αυτοκίνητα, είναι μια τρέλα γενικώς. Ναι, όντως. Εγώ δεν έχω οδηγήσει με το δικό μου αυτοκίνητο, έχω πάει σε ταξί Ιταλία και μπορώ να το πιστοποιήσω αυτό, αλλά να πω επίσης ότι ωραίο είναι η Γαλλία, Νότια Γαλλία που ελπίζω να πάμε φέτος, αλλά το Σάλτσμπουργκ ας πούμε είναι μαγευτικό. Έχω οδηγήσει Ισπανία, όχι με το δικό μου αυτοκίνητο, επίσης είναι ωραία. Η Ισπανία μοιάζει πάρα πολύ με Ελλάδα και στους δρόμους και σε όλα, απλώς είναι λίγο καλύτερα και σε τοπία. Για μένα η καλύτερη δρόμη δεν είναι της Γερμανίας, θα το πω, είναι της Γαλλίας. Ειδικά Βόρεια Γαλλία που έχω οδηγήσει, δεν έχω οδηγήσει Νότια. Βόρεια Γαλλία, Νορμανδία κτλ. Οι δρόμοι είναι τέλειοι. Δεν έχω δει καλύτερους δρόμους και δεν έχει και τόση κίνηση. Γιατί ίσως έχει τα διόδια. Και οδηγούν και πολύ καλά οι Γάλλοι. Ναι, και δεν έχει και διόδια. Συγγνώμη, επειδή έχει διόδια δεν έχει πολλές νταλίκες, πάνω από αλλού μάλλον. Και είναι απόλαυση το να οδηγήσει στη Γαλλία, κατά τη γνώμη μου. Γερμανία. Στην Ελβετία είναι πολύ ωραία. Στην Ελβετία δεν έχω οδηγήσει. Είναι ωραία. Πολύ ωραία. Δεν έχει στροφές και τέτοια, ή τούνελ. Όχι, στροφές έχει γιατί πας και μέσα από τις Άλπεις. Αλλά είναι πολύ ωραία. Οδηγούν πολύ συνετά και είναι και μαγευτικές οι διαδρομές. Γιατί περνάς από Άλπεις και είναι. Εντάξει, πραγματικά σαν να είσαι πάλι σε κάρτ ποστάλ. Και για Ελλάδα, επειδή έχετε πάει εσείς, εγώ προσωπικά δεν το σκέφτομαι καθόλου να πάω Ελλάδα. Εντάξει, θα ήθελα κάποια στιγμή, ίσως σαν θεωρία, μου ακούγεται ωραίο να πάω Ελλάδα. Έχουμε έναν φίλο που ελπίζω να το βλέπει αυτό το επεισόδιο που είναι στη Γερμανία και πηγαίνει Ελλάδα σχεδόν κάθε χρόνο και πηγαίνει μέσα από Βαλκάνια. Και χρησιμοποιεί ένα app και αυτό το οποίο θα το βάλω στα details του επεισοδίου, το οποίο σου δείχνει στα σύνορα αν έχει κίνηση και από ποια σύνορα να πας. Όχι για Ευρώπη φυσικά, για τα μη ευρωπαϊκά σύνορα. Αλλά μου έχει πει κάτι ιστορίες εφιαλτικές σε φάση ότι πρέπει να πας στα σύνορα, Ουγγαρία, Σερβία, και να δωροδοκίσεις ουσιαστικά για να περάσεις. Αλλιώς θα πρέπει να περιμένεις 3 ώρες. Γι' αυτό δεν θέλω να πάω από Βαλκάνια. Ναι, ποτέ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει φόβος ότι θα πάθεις κάτι, αλλά αυτό και μόνο ότι μπορεί να περιμένεις στα σύνορα, πρέπει να δωροδοκίσεις. Και να σου πω το άλλο ότι άμα επιλέγεις να πας από Βαλκάνια, που εντάξει φυσικά μπορείς, απλά θες και πολύ περισσότερες μέρες. Είναι περισσότερες μέρες. Ναι. Δηλαδή 1000 φορές προτιμώ Ιταλία. Ναι. Και εγώ το σκέφτομαι, ας πούμε, και εγώ να πω πρώτα το ταξίδι θα ήθελα να κάνω. Θα ήθελα πάρα πολύ να πάω προς Ανατολικά, δηλαδή προς Πολωνία, Τσεχία, Πολωνία, εκεί θα ήθελα πολύ να οδηγήσω. Και προς Ισπανία και Ιταλία που δεν έχω πάει με το αυτοκίνητο, ελπίζω να πάμε φέτος.
Αλλά για Ελλάδα που σου έλεγα πριν, το φοβάμαι από την άποψη ότι χάνεις μέρα στο καράβι. Ισχύει, δεν ισχύει αυτό, ότι χάνεις μια μέρα στο καράβι? Ισχύει, αλλά χάνεις πολύ λιγότερες μέρες από ό,τι όσο θα πήγαινες Ναι. μέσα από Βαλκάνια, Ναι. αν θες να πας Ελλάδα. Ναι. Και πάλι, αν επιλέξεις να πας από Μπάρι, από Νότια Ιταλία, να πας Γουμενίτσα, Ελλάδα, είναι ένα βράδυ. Δεν χάνεις δηλαδή τίποτα. Ουσιαστικά πας Μπάρι, βλέπεις και αυτή που είναι επίσης Πούλια, είναι πολύ ωραία. Και κοιμάσαι στο καράβι. Επίσης πολύ ωραία εμπειρία, ιδίως άμα έχεις και παιδιά. Κλείνεις εννοείται καμπίνα. Το καράβι όμως μου έχεις πει μια φορά χάλασε κιόλας. Άσε, ναι, έχουμε πάθει και αυτό. Μείναμε στη μέση της Αδριατικής με αυτή την εταιρεία, την Ιταλική, την Grimaldi. Μην την πάρετε ποτέ. Καλύτερα NEC, super fast. Και διαφήμιση. Ναι. Ακριβώς, ναι. Ελληνική εταιρεία. Να προτιμάτε τις ελληνικές εταιρείες, δεν μένουν. Ναι, μείναμε στην Αδριατική στη μέση 4 ώρες. Σβήσαν και τα φώτα, λέω αυτό είναι τιτανικός. Ευτυχώς δεν είχε καθόλου κύμα, καθόλου. Ήταν λάδι που λέμε η θάλασσα. Οπότε εντάξει. Οπότε λέει κοιμάσαι το βράδυ και το πρωί είσαι στην Ελλάδα. Ναι, άμα πας από Μπάρι. Από Αγκώνα είναι μία μέρα. Είναι λίγο πιο κουραστικό. Αλλά από Μπάρι, τουλάχιστον βλέπεις και λίγο περισσότερο Ιταλία. Παίρνεις το πλοίο, φτάνεις στην Ελλάδα. Μια χαρά. Και εντάξει, εσείς ξέρετε ότι έχετε και σπίτι στην Ελλάδα. Πάτε για άλλους λόγους στην Ελλάδα πηγαίνατε. Πες ότι δεν έχει σπίτι σαν και εμάς, ας πούμε. Ή πες, θα μου πεις, δεν γίνεται. Έχουμε γονείς στην Ελλάδα, έχουμε συγγενείς. Ποιος είναι ο λόγος να πας με το αυτοκίνητο Ελλάδα, εκτός από το ότι έχεις κάποια πράγματα από το σπίτι σου να τα αναφέρεις σε αυτό το σπίτι? Ποιος άλλος λόγος, δεν ξέρω. Προσωπικά εμένα αυτό με σταματάει λίγο. Ο μόνος λόγος που πήγαμε με το αυτοκίνητο Ελλάδα ήταν για να κάνουμε το road trip. Α, μάλιστα. Δεν υπήρχε κανένας άλλο λόγος και δεν υπάρχει άλλος λόγος. Ναι, είναι και πολύ μακριά, έτσι, να πούμε την Αγγλία για να πας Ελλάδα είναι αρκετά μακριά, έτσι. Ναι, σίγουρα. Αλλά όπως είπα, από Αγγλία, Ιταλία είναι κάτι το οποίο είναι πολύ βατό. Το κάνεις δηλαδή άνετα. Σχετικά με το κόστος, εσείς έχετε diesel αυτοκίνητο. Ναι. Εμείς έχουμε petrol, δηλαδή βενζίνη απλή. Το diesel νομίζω είναι αρκετά οικονομικό και συμφέρει για τέτοιου είδους ταξίδια. Από ό,τι μου έχεις πει, ναι. γεμίζεται ελάχιστα. Ιδίως στο προηγούμενο αυτοκίνητο που είχαμε ήταν πολύ πιο οικονομικό, δηλαδή βγάζαμε περίπου 1000 χιλιόμετρα. Με ένα deposito, είναι τρέλα. Ναι, δεν ξέρω γιατί δεν είχαμε βενζίνη ποτέ, αλλά ναι, από ό,τι ξέρω είναι πιο οικονομικό. Όχι ότι γενικά το να πας με αυτοκίνητο θα σου βγει οικονομικότερο από ότι να πάρεις το αεροπλάνο. Αυτό δεν ισχύει. Είναι πολλά τα έξοδα, αλλά σε σχέση με αυτά που προσλαμβάνεις, θεωρώ ότι αξίζει 100%. Ναι, μπορεί να βγαίνει και πιο ακριβό γιατί πρέπει να υπολογίσεις. Όχι, μπορεί, βγαίνει. Ναι, εκτός από τα καύσιμα είναι το ξενοδοχεία που θα μείνεις. Τα ξενοδοχεία. Ναι, το που θα μείνεις σε κάθε πόλη, το τι θα φας. Είναι διακοπές σου, θες να περάσεις και καλά. Είναι διακοπές σου, θες να περάσεις καλά. Ναι, δεν είναι αγκαρία, έχεις δίκιο. Υπάρχει κάποιο τελετουργικό που κάνετε, κάποιο ποιος οδηγάει πιο πολύ? Ξέρω ότι ο άντρας του αρέσει πολύ να κοιμάται, ας πούμε, στο αυτοκίνητο. Οδηγάει πιο πολύ αυτός ή εσύ, ας πούμε? Εκείνος οδηγάει. Αυτός οδηγάει, ναι. Κοιμάται τον οδηγό, όχι? Παρόλο που δεν θέλω. Φέτος έγινε και το απίστευτο, οδήγησα κι εγώ στην Ιταλία. Και μπορώ να πω ότι αν δεν οδηγήσεις όπως αυτή, δεν τη βγάζεις. Πρέπει αναγκαστικά να οδηγείς όπως αυτή. Αλλιώς είσαι επικίνδυνος. Ναι. Μουσική ποιος επιλέγει? Θα σου πω μουσική και οι δύο. Τα παιδιά? Ναι, όταν είμαστε με τα παιδιά, αυτές συνήθως. Όταν είναι το παιδιά σε λίγο νύστα, βάζω τη μουσική που ακούτε και οι δύο. Αυτά τα άγρια δεν ξέρω τι είναι, πώς να τα πω, μουσική. Για να μην κοιμηθεί βασικά το βάζεις. Για να μην κοιμηθεί. Σωστά, έτσι πράγμα. Οπότε κοιμάμαι εγώ όταν ακούω αυτά. Έχω γίνει... Ναι. Και για να κλείσουμε, για να μην σε κουράζω, για να μην σε τρομάζω βασικά στο πρώτο podcast, αλλά είμαι σίγουρος θα ξανάρθει, γιατί νομίζω σου άρεσε. Εγώ είπα, η επόμενη διαδρομή που σχεδιάζω, δεν ξέρω αν το είπα, αλλά θα το ξαναπώ. Η επόμενη διαδρομή ελπίζουμε τον Αύγουστο, αν πάνε όλα καλά, να καταφέρουμε να πάμε. Πού είχαμε πει θα πάμε? Νότια Γαλλία. Βόρεια Ιταλία και Νότια Γαλλία. Ναι, αυτό θα ήθελα πάρα πολύ να κάνουμε, αν όλα πάνε καλά. Ναι, έχω πει σε προηγούμενο podcast ότι θα πάρουμε και καινούργιο αυτοκίνητο, οπότε ναι, θα το κάνουμε εκεί πέρα, θα το ανοίξουμε εκεί πέρα στην Ευρώπη. Και ναι, ανυπομονώ. Αλλά και θα ήθελα επίσης, υπάρχει και μια άλλη σκέψη για Τσεχία-Πολωνία, το οποίο επίσης είναι ένα ταξίδι που θα ήθελα να κάνω πάρα πολύ.
Εσύ, Κατερίνα, ποιο είναι το επόμενο ταξίδι που θα ήθελες να κάνεις? Εμείς το επόμενο σίγουρα θα ήταν Νότια Γαλλία. Εξαρτάται από τις μέρες άδειας, να σου πω την αλήθεια. Και επίσης από το παράγοντα θα έρθουν τα παιδιά μαζί μας. Τώρα τελευταία... Μεγαλώσαν οι δικές σας πλέον. Ακριβώς. Θα έρθει η μία, θα στείλουμε την άλλη Ελλάδα. Ακόμα δεν έχουμε αποφασίσει. Αλλά σίγουρα θα είναι Νότια Γαλλία. Και αν υπάρχουν περισσότερες μέρες θα είναι και Βόρεια Ιταλία. Θέλω να πάω πολύ Τωρίνο. Που έχει ξεφύγει τόσα χρόνια. Ναι. Ωραία. Και μια συμβουλή για κάποιον που δεν έχει πάει ποτέ ταξίδι, road trip, ακόμα και από Ελλάδα. Δηλαδή από Ελλάδα να πάει κάπου, εντάξει, από Ελλάδα λίγο δύσκολο. Εντάξει, από να πας Ελλάδα, Τουρκία. Πλέον όμως μπορείς από να πας Ελλάδα. Ουγγαρία, είναι πολύ τέτοια. εύκολο να πας Ιταλία. Μπορείς να πας Ιταλία. Ιδίως για τους Θεσσαλονικείς. 3,5 ώρες σε Εγνατία βγαίνεις σε Γουμενίτσα και παίρνεις το πλοίο σε Ιταλία. Είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι ήταν όταν ήμασταν εμείς μικροί που δεν. Ναι, γιατί νομίζω ότι το road trip στο μυαλό μου, ίσως επειδή εμείς δεν το κάναμε σαν οικογένεια. Ξέρω ότι η οικογένεια του άντρου το κάνανε. Εγώ δεν το είχα σαν κάτι. Με road trip εννοούμε μέσα στην Ελλάδα. Αυτό είχαμε μόνο. Θεσσαλονίκη, Χαλκιδική, Κομοτηνή που πηγαίναμε. Ναι, εξαιρετικό, το ξέρω. Αλλά νομίζω, δεν ξέρω αν ο Έλληνας το έχει το road trip τόσο πολύ. Αλλά αν δεν το έχει, να το κάνει. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ στην κουλτούρα. Δεν είναι στην κουλτούρα το road trip, ναι. Είμαστε λίγο του local εκεί πέρα κοντά να πάμε. Να φορτώσουμε τα μπαγκάζια για να πάμε στο χωριό, στο εξοχικό. Αλλά νομίζω αξίζει. 100%. Όποιος δεν το έχει κάνει, είτε από Ελλάδα είτε από Αγγλία. Από Αγγλία το πρώτο βήμα είναι παίρνεις το Eurotunnel Pass Breeze, που είναι πανέμορφη πόλη. Από εδώ που είμαστε εμείς, που είμαστε στο South, είσαι 3,5 ώρες door to door. Είναι τίποτα δηλαδή. Και μετά, αφού το κάνεις μία φορά, πιστεύω συνέχεια. Ακριβώς. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Κατερίνα, και ελπίζω να σε έχουμε σύντομα δίπλα μας. Εξαρτάται από το θέμα. Θα αφήσω εσύ να διαλέξεις το θέμα να σ' αρέσει, έτσι. Θα κάνουμε κάτι, θα μιλήσουμε για τα υλικά. Ναι, οκ. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Yeah.